Καλησπέρα. Σήμερα να παίξουμε εγώ στον server Play Pika. Hello. Βασικά Pika, ναι, κορ. Ναι. Και πες μου μαζί με τον Δημήτρη. Βασίλη με λένε. Βασίλη. Έτσι σε λένε στο Skype. Όχι, Μπίλη Σαραϊκός με λένε αυτά. Τότε έτσι σε λέγανε. Πού πήγες ρε. Κάνω upgrade. Ω, εδώ πέρα κάνει πιο φθηνά είναι από το premium server. Για να κάνεις upgrade. Level 3. Ωραία, το είμαστε κομπλέ. Και Ωραία, αερονοτό. Πάμε. εντάξει, έχω βάλει. Έκανα ρετσερέ να κάνει ό,τι μπορούσα να κάνει και έβαλα το καλύτερο όνομα στο Βασίλη. Ναι, το πιο ωραίο βλέπετε. Κοιτάξτε εδώ όνομα. Δικό μου το αέρο. Δικό μου! Λοιπόν, θα σοβαρευτούμε και θα τους νικήσουμε όλους. Κάπου. Σίγουρα 5 φίλε. Πέντα ρε. Πέντα απλά Τι κάνει. έχει εδώ, μου πας. Ακριβώς όπως τα άλλα τα έχουν. Κομπλέ είναι. Ωχ, θέλω τέτοιο. Πρέπει να πάμε λίγο στο mid. Έχω 31 iron και χρειάζομαι απλά τέτοιο. Ωχ. Και χρειάζομαι απλά 32, δηλαδή. Και να το ήθελα να το κάνει αυτό δεν το έκανε. Σοβαρά. Άντε, γεια. Τώρα έχω 60. Άντε, γεια. Λοιπόν, τώρα παίρνουμε και 10 φουντάκια. Μ' αρέσει ρε φίλε που βάζουν το Sword of Diamond τέτοιο. Τι? 12 διαμάντια να πούμε. Δηλαδή στην πραγματικότητα με 12 διαμάντια φτιάχνεις. Λοιπόν, πάμε στο mid. Πω, φύγε το βερλά. Τι? Food. Τι? Κέικ να πάρω, όχι θα πάρω μπλό. Είναι πολύ γιόλο. Απλά εγώ πάω mid. Περίμενε ρε. Απλά εγώ τρώω. Τρως. Στο Minecraft. Όχι πραγματική ζωή. Και sorry που έχω να βάζω καιρό βίντεο. Χάλασε το Camtasia Studio και απλά θα κάνουμε το Vegas Pro αναγκαστικά. Αναγκαστικά! Εγώ δεν θα κάνω αυτό το πρόγραμμα. Το μισό. Ναι. Έρχομαι. Βασικά, θέλει κι άλλο ρε. Ναι. Εγώ πήρα από το kit. Φουλίδια άγρο είναι. Λίβερ είναι. Πω. Η του πήρα indica gold. Πάω να πάρω και τα διαμάντια. Πού έχει την gold. 6 διαμάντια, έρχομαι! Έχεις διαμάντια. Ναι, και 10 gold. Εσύ παίρνε τώρα gold, μόλις το κάνω, για να κάνεις το egg μας. Κάτι φτιάχνουμε leader armor. Α, όντως Τι κάτσε. κάνεις leader armor. Όχι. Αν έχω για αξεσουάρ. Αξεσουάρ. Βασικά είχα ήδη τι κάνω. Δεν το έχω παρατηρήσει. Ωραία, το κάνα. Μου χαζούσε καφέ εδώ. Γιατί μπαγκάρα. Μπαγκάρα, δεν μπορώ να Να πατήσω. σε βλέπω. Όγλαγα. Έλα ρε φίλε, μια δουλειά είχες Βασικά να μόνο. το έγκρε. Μια δουλειά είχες μόνο ρε φίλε, γιατί. Πώς λαγκάρει αυτό στο σερβερ. Μαλάκα αυτός δεν πεθαίνει, μου φαίνεται. Βράκανε. Τον κύλαρα. Λαγκάρω να περπατήσω, δεν μπορώ. Έλα ρε φίλε, μια Banana skills, skill του πάει. Είμαι. Λοιπόν, δεν μπορώ να περπατήσω, δεν ξέρω γιατί. Τον κύλαρα, OMG. Ναι ρε φίλε, απλά είχες μια δουλειά μόνο να προστατέψεις το egg, τίποτα άλλο. Εγώ. Ναι. Τι θα το φέρω στο βίντεο. Καλά, εσύ πάνω που πες να μην μας χώνονται, γιατί άμα μας κυλάνε πεθάναμε. Το ξέρω. Φύγε λίγο από τα διαμάτια να παίρνω κι εγώ, Ένα πήρα, δεν. Βασικά πάμε να πάρω διαμάτια να κάνω πάνω πλέον να πεθάνουμε. Αυτός ήταν hacker, μου φάνηκε, δεν πέθανε. User, Να σου πω εγώ, του βάλα σε 5-6 hit και πέθανε και δεν είχε armor. Α, και τέτοιο ρε. είμαι στο mid. Killer ένα άτομο. Έτσι γιόλο. Όχι, μη βιολάρεις, μη. Όχι ρε. Πήρα 5 διαμάτια που να κάνω chest plate. 5 θέλει για 4 που λέει. Για μια πανοπλία να θέλει chest plate. Για το τι είπα ρε βουλέ. Για μια Εγώ 4 πανοπλία. έχω. Έλα. Είπα για μια πανοπλία θέλει chest plate. Ρε μην καμπερώνεις το διαμάτι. Upgrade κάντα. Τα διαμάτια upgrade κάντα. Ναι ρε. Γιατί μου λέω.
Iron Sword, τι έκανα. Let's go this way. Level 1 ακόμα το έχουμε. Diamond. Θα ξαναπάω mid. Πόση ώρα θέλει για... 11 second, α, καλά. Παίρνω κι άλλο food και ξαναπάω mid. Τώρα άμα το νικήσουμε είμαστε τεοί ρε φίλοι, είμαστε τεοί. Είμαστε οι τέλειοι των τέλειων. Το τέλει... Τι είπα... 10 διαμάντια... Εσύ, πόσο διαμάντια έχεις πάνω σου? Έχω 9. Ωραία, πάρε ένα τελευταίο και κάνε upgrade. Upgrade. Ναι. Ναι, ερώτηση, πού είναι? Το diamond. Όχι το diamond, το upgrade. Ρε, πατάς δεξί κλικ πάνω στο block. Ναι, το προσπάθησα και μου λάγκαρε, γι' αυτό το λέω. Δώσε διαμάντια σε μένα, ξέρω. Περίμενα. Τι έκανα ρε φίλε. 10 diamonds θέλει για να κάνεις upgrade. Έλα εδώ, πάρε σου. Ρωτάει. Ναι, 10 διαμάντια θέλει. Άμα δεν δώστα να το κάνω upgrade γιατί λαγκάρεις. Περίμενε, πατάς το block. Ναι, και σε λέει upgrade. Τι με λέει upgrade? Upgrade generator σε λέει. Request 10 διαμάντια. Generate το μενού μου λέει. Δώσε σε μένα, δώσε σε μένα, κάτι λαγκάρισες, δώσε. Να το! Α, ωραία. Το έκανα. Ιτσι. Τώρα ανά 5 seconds. Ξαναπάμε. Ανά 5 seconds γιώνουν τα διαμάντια. Ναι. Γεια. Α, μας ήρθε ένας! Ποιος μου, έχει armor. Το κύλαρα. Άντε, γεια, μπράβο. Και εγώ είχα χιλάρι εκείνον τον που δεν πέθανε. Είχα iron shot ρε φίλε, γι' αυτό. Είναι αστέρα εδώ μέσα. Έλα, να φτιάξω και iron display. Βασικά μόλις έφυγε από εδώ. Πήρα τα διαμάντια, 8 διαμάντια. Ωραίος. Εγώ έφτιαξα την... Ένα! Εδώ. Πού, τι? Κύλαρα, έλα ένα άτομο. Λέγε, πού είναι? Κύλαρα τον μπανάνα και έρχομαι να κάνω φουλάρι. Κι εγώ δεν έχω κιλάρι αυτό το νουβά. Πολύ σου άκρη είναι ο μπανάνας. Μπανάνα πιλ. Πού έγμασα? Μα σου σπάσανε, ξέρω. Και καταστράφηκε. Τώρα μου λείπει chest plate. 20 diamonds τώρα θέλει. Πώς έχεις? Όχι ρε φίλε. Πάλι έκανα δεύτερο lagging. Πηγαίνω δεξιά και με πάει στο helmet μετά. Έχεις να με δώσεις 3 διαμάντια? Ναι, ακριβώς 3. Ωραία, δώσε να κάνω full iron. Ακριβώς 3 μου μείναν, έλα πάρε. Ωραία, ευχαριστώ. Και δεν μου τα δίνει, ωραία. Ωραία, τώρα μόνο boots χρειάζομαι. Και bow χρειαζόμαστε επιγόντως. Και bow. Ναι. Θέλει gold το bow. Όχι, diamond θέλει. Σίγουρα. Ναι. Σίγουρα, όντως. Πάω mid. 4. Το 5. Ήρθα στο mid πάνω τον κιλάρο. Είναι πολλά άτομα. Έπεσα κάτω ρε φίλε. Αυτό σερβερ είναι για το βίλο. Γιατί ρε? Λάγκα, δείξω. Είχα τελειώσει τη γέφυρα και ξαφνικά με πήγε πίσω και έπεσα. Είχα τελειώσει από τη γέφυρα, πήγα και πάτησα space πάνω στο νησί, με πήγε πίσω. Δεν γίνεται να μπεις τώρα. Δεν γίνεται να μπεις τώρα ξανά και να κάνεις... Όχι, επειδή μας πας στο tag, επειδή δεν πρόβες να μας πλαστέψεις tag. Βασικά ήταν εντελώς πάνω και εγώ ήμουν εντελώς κάτω. Δεν ήταν το egg. Το egg πάνω σε κάτι κόλ δεν είναι. Όχι, δεν σλιουπούν το egg. Πού? Λοιπόν. Άστο τώρα, λίβαρε. Λιβάρω. Ναι. Παίξουμε ξανά. Ήταν πολύ καλό ρε φίλε, απλά θα τους παίρναμε όλο το ματσάκι, απλά αυτός έχει lag, είναι cracked και έχει lag. Το πριν μου χάλασε το launcher, δεν με βάζει κανένα account, κανένα. Σε όλους δουλεύει, το δικό μου δεν δουλεύει. Κάτσε να κλάρω το νουμπά.
Λίβαρε. Κάτσε. Α, θα μου ορεί. Τον έριξα στο το φάκο. Λίβαρε, δεν πρέπει να νικήσουμε. Βγήκα για από τη spectator. Βασικά πάω να κάτσω ένα έμι. Έλα, βγες. Κάνω και ρεκ να συνεχίσουμε μόνο. When I pulled off the lot, that's done. Right in my town, when you see me, you know everything. Black and yellow, black and yellow, black and yellow, black and yellow. I put it down from the whip to my diamonds. I'm in black and yellow, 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 black and yellow. Black stripe, yellow paint. Them niggas scared of it, but them hoes ain't. Soon as I hit the club, look at them hoes' face. Hit the pedal once, make the floor shake. Sway inside, my engine roaring. It's the big boy, you know what I paid for it. And I got the pedal to the metal. Got you niggas checking game, I'm ballin' out on every level. Yeah, you know what it is. Everything I do it big. Yeah, screaming that's not. When I pulled off the lot, that's done. Right in my town, when you see me, you know everything. Black and yellow, black and yellow, black and yellow, black and yellow. I put it down from the whip to my diamonds. I'm in black and yellow, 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 black and yellow. Man, if you know you should by now. I'm town when you see me, you know everything. I put it down, Taylor Gang. Yeah, you know what it is. Everything I do it big. Yeah, screaming that's not. When I pulled off the lot, that's done. Up in my town when you see me, you know everything. Yellow, yellow, black and yellow, black and yellow. I put it down from the whip to my diamonds. I'm in black and yellow, black and yellow, black and yellow, black and yellow.
watch me nay nay. Why me do Now watch me whip. Kill it. Watch me nay nay. Okay. Now watch me whip, whip. Watch me nay nay. Can you do Now watch me whip. Watch me nay nay. Okay. Now watch me whip, whip. Watch me nay nay. Why me do Now watch me whip. Kill it. Watch me nay nay. Okay. Now watch me whip, whip. Watch me nay nay. Can you do Now watch me whip. Bop, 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 bop.